Ήταν κάποτε ένα λιβάδι γεμάτο ηλιοτρόπια. Και όλα αυτά τα ηλιοτρόπια κοιτούσαν ολημερείς με θαυμασμό τον ήλιο. Όταν ο ήλιος ήταν από εκεί, γύριζαν από εκεί. Όταν ο ήλιος ήταν από εδώ, γυρνούσαν από εδώ. Εκτός από ένα. Ένα μόνο ηλιοτρόπιο από όλα τα ηλιοτρόπια του κάμπου δεν κοίταζε τον ήλιο. Όταν ο ήλιος ήταν από εδώ, το ηλιοτρόπιο αυτό κοιτούσε από εκεί. Όταν ο ήλιος ήταν από εκεί, το ηλιοτρόπιο κοιτούσε από εδώ. «Μα γιατί δεν κοιτάς κι εσύ τον ήλιο τον ακριβοθόρητο όπως εμείς?» ρωτούσαν τα άλλα ηλιοτρόπια απορριμμένα. «Και γιατί να τον κοιτώ?» «Επειδή είναι χρυσός, επειδή λάμπει και ανασένει φως». Και λοιπόν, χαρά στο πράγμα, ανασένει φως και κάτι έγινε. Τι θες να πεις, δεν σ' αρέσει δηλαδή? Καλός είναι, δεν λέω, αλλά όχι και να το θαυμάζει κανείς από το πρωί με το βράδυ. Αλήθεια, δεν μπορώ να καταλάβω τι του βρίσκεται και το κοιτάτε σαν χαζά, μέρα μπαίνει μέρα βγαίνει. Δεν είναι στα καλά του, σκέφτονταν τα ηλιοτρόπια. Άκουσε εκεί να μην θέλει να κοιτάξει τον ήλιο. Και περνούσαν οι μέρες και όλα τα ηλιοτρόπια κοιτούσαν τον ήλιο, εκτός από εκείνο το ηλιοτρόπιο το ένα που κοιτούσε πάντα από την αντίθετη μεριά. «Δεν μου λες, γιατί δεν με κοιτάς?» το ρωτάει μια μέρα ο ήλιος. «Άσε με ήσυχο», είπε το ηλιοτρόπιο. «Πες μου, γιατί δεν με κοιτάς?» «Ανέβρα». «Πες μου, γιατί δεν με κοιτάς?» ξαναρωτάει ο ήλιος. «Θέλεις αλήθεια να σου πω?» «Ναι». «Επειδή θέλω να βγαίνεις μόνο για μένα. Μόνο για μένα να γελάς, να λάμπεις μόνο για μένα. Εμένα μόνο να ζεσταίνεις», είπε το ηλιοτρόπιο. «Αν έβγαινες μόνο για μένα, τότε ναι, θα σε κοιτούσα». «Μα δεν γίνεται αυτό», αποκρίθηκε ο ήλιος. «Δεν γίνεται να βγαίνω μόνο για σένα, να γελάω μόνο για σένα, εσένα μόνο να ζεσταίνω. Δεν γίνεται». «Τότε κι εγώ δεν θα σε κοιτώ». «Μα πρέπει, μικρό ηλιοτρόπιο, θα μαραθείς αν δεν με κοιτάς». «Και τι σε νοιάζει εσέναν μαραθώ, παράτα με», είπε το ηλιοτρόπιο. Ο ήλιος δεν μίλησε και το ηλιοτρόπιο κοιτούσε με πείσμα από την άλλη τη μεριά. Και περνούσαν οι μέρες και άρχιζε να χλωμιάζει το ηλιοτρόπιο. «Είδατε?» ψιθύρισαν τα άλλα ηλιοτρόπια μεταξύ τους. «Δεν κοιτάζει τον ήλιο και ορίστε, ειδού τα αποτελέσματα. Δεν το βλέπω καθόλου καλά, να μου το θυμηθείτε, έτσι όπως πάει αργά ή γρήγορα θα μαραθεί». Είχε δίκιο. Κάθε μέρα που περνούσε το ηλιοτρόπιο γινόταν όλο και πιο χλωμό. Ο μίσχος στα πέταλά του μαραίνονταν, αλλά ούτε που γύριζε να κοιτάξει τον βασιλιά τον ήλιο. Παραξενεμένα τα ηλιοτρόπια το άκουγαν να μιλάει μόνο του. «Φύγε», έλεγε. «Δεν θέλω να σε βλέπω, φύγε». Ώσπου ένα βράδυ, το τελευταίο εκείνο βράδυ, όταν όλα τα άλλα ηλιοτρόπια είχαν αποκοιμηθεί, μέσα στη νύχτα, μέσα στη σιωπή, πρόβαλε ο ήλιος. Πρώτη φορά έβγαινε το βράδυ. Δεν είχε ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Βγήκε και έδιωξε το σκοτάδι και πλημμύρισε με ένα χρυσαφένιο φως, μαγευτικό φως, το όνειρό του. «Ήρθες?» είπε το ηλιοτρόπιο. «Ήρθα», είπε ο ήλιος. «Μόνο για μένα?» «Μόνο για σένα», αποκρίθηκε ο ήλιος. «Έλα». Ένιωσε ανάλαφρο το ηλιοτρόπιο. Τόσο ανάλαφρο σαν να μην το έδαινε η ρίζα του στο χώμα. Λες και έγιναν φτερά τα φύλλα του. Αφέθηκε να ανεβαίνει. Και ανέβαινε, όλο ανέβαινε. Ήταν τόσο μαγευτικός ο ουρανός, τόσο φωτεινός, δεν γίνεται πιο φωτεινός. Και έφτασε κοντά στον ήλιο. Και από εκεί ψηλά είδε όλες τις θάλασσες και όλα τα λιβάδια. Είδε λίμνες, είδε λιμώνες, είδε δάση, είδε ροδόνες και χώρες μαγικές και κόρφους μυστικούς και νησιά που ταξιδεύανε στο κύμα και πράσινα ποτάμια που στραφτάριζαν και ολόλευκα πουλιά πάνω από τα βουνά τα σημαίνια. «Έλα κοντά μου», είπε ο ήλιος. Το ηλιοτρόπιο πήγε κοντά. «Πιο κοντά», είπε ο ήλιος.
Το ηλιοτρόπιο πήγε πιο κοντά. «Κοίτα με», είπε ο ήλιος. «Κοίτα με, ηλιοτρόπιο». Το ηλιοτρόπιο τον κοίταζε. «Εσένα μόνο», είπε ο ήλιος και το άγγιξε με την ανάσα του. Και ένιωσε την ανάσα εκείνη να το καίει σαν πυρετός, σαν φλόγα να το αγκαλιάζει, σαν αστραπή θαμβωτική να το πονά, και ήταν όλο ένα χρυσάφι μέσα του, ολόγυρά του. Φλόγα θαμβωτική ο ουρανός απ' άκρη σ' άκρη, και ένιωσε τα φιλοκάρδια του να ανοίγουν, να γλιστράνε, να σκορπάνε τα σπόρια του, να πέφτουν δάκρυ και βροχή στις θάλασσες του κόσμου, και όπως αγγίζαν τον αφρό, όπως αγγίζαν το κύμα σπίθες ξένες να πηδούν, μυριάδες ηλιοτρόπια να βλασταίνουν στη στιγμή. Κύματα κι άλλα κύματα από ηλιοτρόπια χρυσά, ήλιοι, λουλουδένοι που στραφτάριζαν ολούθα ονειρικά, θάλασσες απέραντες, χωρίς αρχή και χωρίς τέλος. Είχε συννεφιά το άλλο πρωί. Δεν βγήκε ο ήλιος εκείνη τη μέρα. Καθασκότεινος ο ουρανός, λες κι ήταν βουρκωμένος. Το ηλιοτρόπιο έγερνε στο μίσχο του ξερό, καψαλισμένο, δίχως δροσιά, χωρίς πνοή, ανάμεσα στα δροσάτα ηλιοτρόπια του κάμπου. «Τα ήθελε και τα πάθε», είπε ένα ηλιοτρόπιο. «Πήγαινε γυρεύοντας», είπε ένα άλλο. Έτσι είπαν και το λυπήθηκαν. Το λυπήθηκαν επειδή κανένα τους δεν μάντεψε πόσο μεγάλη ήταν η αγάπη του. Κανένας δεν έμαθε ποτέ το τελευταίο όνειρο